Φίλοι μου και φίλες μου, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Σήμερα θα σας μιλήσω για ένα ακόμα όμορφο βιβλίο, το οποίο ονομάζεται An Illustrated Treasury of Scottish Folk and Fairy Tales και έχει να κάνει με σκοτσέζικα παραμύθια. Το βιβλίο αυτό είναι από τις εκδόσεις Flores και αυτή η έκδοση είναι του 2019 και είναι ένα πάρα πολύ όμορφο βιβλίο. Βλέπουμε εδώ είναι φοβερό εξώφυλλο. Η εικονογράφηση πραγματικά είναι υπέροχη μέσα, να θέλετε, και η ποιότητα του βιβλίου. Βλέπουμε εδώ τα φοβερή ποιότητα. Εδώ είναι τα χρώματα, όλα είναι πάρα πολύ ρεαλιστικά, πολύ ωραία. Δείτε εδώ χρώματα. Θα δείξω λίγο ακόμα μερικά. Αυτά τα γαλάζια χρώματα, τα απαλά, μου αρέσουν πάρα πολύ. Μια βάρκα. Δεν έχω πολλά να πω για αυτό το βιβλίο, ότι οι εικόνες μιλάνε μόνες τους. Έχει πέσει πάρα πολύ δουλειά, πάρα πολύ όμορφο. Γενικά όσα βιβλία έχω από τις εκδόσεις αυτές της Flores κάνουν πάρα πολύ προσεγμένα βιβλία. Μ' αρέσουν πολύ. Από πίσω είναι έτσι. Να υπάρχουν και αυτά τα δύο βιβλία από την ίδια σειρά. Αυτό ήταν το βιβλίο μας για σήμερα. Ήθελα να το μοιραστώ μαζί σας. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε ένα like. Μέχρι την επόμενη φορά, να περνάτε καλά. Γεια σας.